Λοιπόν, εγώ ξέχασα παπούτσια, ξέχασα κάλτσες, ξέχασα μπουφάν. Την κάμερα την πήρα μου, έτσι. Δεν μπορώ να πει. Και έπρεπε να την βγάλεις. Πάμε, ναι. Πού να μάθεις έτσι. Γιώργο. Κάτσε. Φτιάχνει την κοτσίδα του, φτιάχνει την κοτσίδα του. Ή BMW ή Mercedes. Ένας γεννήτριος οδηγής κάπου λέει χρησιμοποιεί μόνο το 30% της ενέργειας να δώσει κίνηση. Όλο το άλλο χάνεται στον αέρα. Και θα κάνει άλλο ένα κίνητρο, δηλαδή ένα πεντακίνητρο θα κάνει ένα εξακίνητρο, ας πούμε, που στον επόμενο κίνητρο θα δουλεύει με ατμομηχανή. Θα μαζεύει τον ατμό και θα δίνει κίνηση στον έχω κίνητρο. Δεν θυμάμαι τώρα ποια εταιρεία το κάνει αυτό. Πόσο της εκατό παραπάνω, δηλαδή, εκμηδενίζει τις απώλειες. Θα σου δώσει εσένα. Κάτι δεν το κάνει. Κάτι δεν το κάνει. Να κοτσάρω το κίνητρο. Κάτι δεν το κάνει. Δεν κάνω πλακά, σοβαρά μιλάω. Όταν πέρασα τον ποταμό, έχασα τα κούτσιλα κι εγώ. Η Husqvarna έχει ένα σύστημα κανονικά που αποφεύγει τις τείχους. Αλλά το Κασμά δεν το έχει. Αισθητήρια. Το πήρε ήταν έξτρα. Μη σε νοιάζει με τον επέβαση. Ο Μπαρμπέρης στα πρώτα χρόνια του Εντούρου ήταν δίπλα. Ναι, και σε μια φάση πάει και μπαίνει σε ένα λάκκο και κάνει έτσι και φύγει αυτός με τα πόδια που πάει και με περνάει με τα πόδια. Και άλλο έτσι, τρελάδι και όλα. Γιατί εκεί με τα πλέγματα που βρήκα στα πλέγματα εγώ, στο τσάφ, Από πίσω σου ήμουνα, φίλε, βλέπω τα πλέγματα. Ναι, ποιος κάτι. Ο πρόσφυλα παλεύεται. Μα ήταν στα τσόσκυλο, Μητσό. Σε φταίτα κατ' σε φταίτα. Το παπουτσάκι μου το πήρες. Το παπουτσάκι το πήρες. Ναι, all the money, all the money. Νούμερο. Έχω όλους τους σκούφους πάνω σου στο γραφείο γιατί δεν ούτε ένα. Εγώ στο ρεύμα στα κατάσταση που κυκλοφορώ. Στο μαγαζί μου τον φυσικοπαίγια. Το δεν ξέχασα. Μανασάκι, σε κάτι τραπέζι ρε. Πάντως το κρεβάτι του Αλέκο θα το κάνω εγώ. Αλέκο, να κοιμηθείς στο σήμερα. Βάλεις σε κλίμα. Το πρώτο. Μα σαν και ξέρει μερισμένος. Μα το βέρα το ταυτοποιήσουμε εμείς. Τώρα το μην δεν έχει. Εδώ σου πω. Άμα λέει ο πατέρας σου είναι τόσο ανεκοβάτος. Γίνα κόψω το στήλο της ιδεής από απόψε. Γιώργη, έπαε στην κάτω μπάτα, έχουμε νερό. Το ξέρω, φέρει του πατέρα σου. Το πατέρα σου. Γεια, όχι. Παναγία σου, γεια, δεν κάνω πατέρα. Μα δεν με λέει Γιώργη. Γιώργη, φέρε του πατέρα. Νερό σε μαλάκα. Πετούσα. Τετάρτη και Παρασκευή. Πες μας στο απολαμβάνεις. Εσύ το απολαμβάνεις. Έλα από έξω. Το χάζεις.
Άμα με τα φέρεις κρασί, Πολύ έχει νερό. άμα με πεις πάνω να φέρεις κρασί. Άμα, άντε. Άντε να φύγει ένα Να φάτσα σου. Πού πάλι, εγώ δεν πίνω. Λες φάτσα σου. Σωμά. Τι κάνεις, τσάπου σου λέγας, πιάσαμε το λεπτό και σε πλήξαμε.